έτοιμη να αποκτήσει το νεότερο πρωθυπουργό στην ιστορία της είναι η Ιταλία. Ο 39χρονος Ματέο Ρέντσι κατευθύνεται ήδη προς τη Ρώμη και το πρωί της Δευτέρας θα γίνει δεκτός από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, ο οποίος αναμένεται να του δώσει εντολή σχηματισμού κυβέρνησης. Κατόπιν ο Ρέντσι θα κληθεί να συμφωνήσει με τη νέα κεντροδεξιά του Αντζελίνο Αλφάνο. Noi diciamo no al governo. Αν πούμε όχι στην κυβέρνηση, δεν θα σχηματιστεί. Αν πούμε ναι, θα σχηματιστεί. Είναι μια μεγάλη ευθύνη, γιατί δεν έχουμε το περιθώριο να κάνουμε λάθος, δήλωσε ο Αλφάνο. Ο αρχηγός του Δημοκρατικού Κόμματος υπόσχεται ριζικές μεταρρυθμίσεις και διακυβέρνηση με ορίζοντα τετραετίας. Για το Ρέντζι είναι ένα μεγάλο σάλτο μορτάλε, γιατί μέσω μιας ψευδεπίγραφης πλειοψηφίας θέλει να κάνει μεταρρυθμίσεις. Πρέπει να του αναγνωρίσουμε ότι από τότε που έγινε γραμματέας του Δημοκρατικού Κόμματος έχει σημειώσει σημαντική πρόοδο σε 1,5 μόλις μήνα. Για παράδειγμα, σχετικά με τον εκλογικό νόμο. Περιμέναμε 7 χρόνια για να γίνει αυτό, σχολιάζει στο Euronews ο διευθυντής του Ιταλικού ειδησιογραφικού πρακτορείου ANSA, Λουίτζι Κόντου. Μέχρι σήμερα δήμαρχος της Φλωρεντίας, ο Ρέντσι θα είναι ο τρίτος στη σειρά πρωθυπουργός της Ιταλίας που επελέγει από τον πρόεδρο Ναπολιτάνο και όχι από τους ψηφοφόρους. Οι προσδοκίες των πολιτών είναι ιδιαίτερα υψηλές.